Ντόρσεϊ στα 4. Παπα-Νικολάου από μακριά, είναι μέσα! Και αυτό μέσα, 66-73 για τον αρχηγό και τον Ντόρσεϊ. Μέσα και αυτό. Ο Παγιόλα. Ένας διαγωνισμός τριπώντων. Κέντρος που έτρεπε ο Ντόρσεϊ. Είναι ο Φοντέκιο στα 12. Σου τριοπόντων από το σπίσου. Είναι άστοχο. Ψηλά ποιος. Υπάρχει διεκδικήσιμη φάση. Διεκδικήσιμη φάση. Και το βελάκι δίνει Ελλάδα. Το βελάκι δείχνει Ελλάδα. Τζάμπολ. Και βελάκι Ελλάδα. Έτσι. Το βελάκι δείχνει Ελλάδα. Ενώ κοιτάξτε που έχει πάει ο Ποτσέκο. Έχουν δώσει. Τεχνική ποινή έχουν δώσει στον Ποτσέκο. Έχουν δώσει τεχνική ποινή στον Ποτσέκο. Ντόρσεϊ σουτάρει στη βολή, είναι μέσα. Είναι δύο όψεις. Τολιόπουλος. Φάουλ. Στο 71-75 στα 7 και 6. Τολιόπουλος να βάλουν 5 πόντους δύσκολα. Εκτός πια αν γίνουν τα πιθανά. Παγιόλα. Φοντέκιο για 3 είναι μέσα στο 0,3. Και τέλος αγώνα, κυρίες και κύριοι. Τελικό αποτέλεσμα Ιταλία-Ελλάδα 74-76 μέσα σε πανηγυρισμούς 14.000 φίλων του μπάσκετ.